Νομίζω γράφει τώρα, αναβοσβήνει το κόκκινο. Α, καλά, μιλάμε, είναι πολύ σούργελο. Είναι σούργελο, ναι. Πόσο προσδιοθεί ρε αυτό? Εντάξει. Και δεν έχει και break, θα τη σπάσουμε την έλικα σήμερα αυτή. Όχι ρε, δεν τη πάμε. Καλά. Θα του βάλουμε break. Θα του βάλω break εγώ μετά. Μετά θα επιζήσει, θα υπάρχει μετά. Ναι, θα υπάρχει, ναι. Προχώρα. Ρε, ανάποδα είναι. Τι είναι ανάποδα? Αυτό το κάνεις κάτω, πού πάει? Πάνω. Για να δω. Όχι ρε, κάτω δεν πρέπει να πάει για να πετάξει. Όχι, είναι εντάξει. Αφού πέταξα εγώ πριν. Δεν θα είχε τέτοιο. Δεν άλλαξα τίποτα. Έτσι το κάνεις. Έτσι δεν το κάνεις για να έχει. Αλλά έτσι θα σηκώσει τον κόλλο, Όχι, μπερδεύτηκα. Έτσι πετάει. Ναι, έτσι πέταξα. Θα γράφει και το βίντεο. Θα πει αυτός είναι πετάξει. Άστο να σφυράει, δεν παθαίνει τίποτα. Τώρα το βίντεο, Εντάξει, μην φανταστείς τώρα ότι είναι και τρομερό δεν βίντεο. φαίνεται, εντάξει, αλλά... Τα τριμ μπορεί να πηγαίνει λίγο αριστερά, κάτω λίγο δεξιά το τέτοιο, άμα θέλεις. Λίγο δεξιά τα ailerons. Κι άλλο. Εντάξει, φτάνει. Παράχεις. Πάει ευθεία. Όμως, καλά. Καλά πάει, ναι, φτάνει. Φέρ' το πίσω, ρε. Κάνε ένα flyby από εδώ, σβήστο και παίρνα το. Σβήστο. Γιατί αυτό σφυρίζει εκεί πάνω. Ναι, δεν πειράζει. Άμα σφυράει συνεχόμενα, ναι. Είδες που είναι χρήσιμο. Άμα σφυράει συνεχόμενα είναι το πρόβλημα. Δεν το αεροπλάνο. Πιο χαμηλά ήθελα. Άσε ρε, το πρώτο πέταγμα πιο χαμηλά, θες το σκάσω. Άστο να σφυράει αυτό, δεν πειράζει. Το συνεχόμενο σφύριγμα είναι το πρόβλημα, νομίζω. Όπα. Αυτό το μπιμπίπ είναι λίγο ηλίθιο. Θα βάλουμε ένα άλλο που δεν σφυράει συνέχεια. Που σφυράει μόνο όταν είναι πολύ αργά. Αυτό σε προειδοποιεί. Κάνε μια προσγείωση για να το κλείσω το βίντεο. Κατέβασε λίγο flaps και κάνε προσγείωση. Πώς κατεβαίνουνε, έτσι. Δεν διακόπτει λίγο, ναι. Λίγο. Όχι, λίγο ακόμα. κατευθείαν. Πήρε. Ναι. Είσαι πολύ καλά, εντάξει, αυτό δεν πας για προσγείωση τώρα, θα πάει φτάσει στο... Αν και φρέναρε, είδες πως φρέναρε. Ναι, έχει φρενάρει. Πάλι είσαι ζεστός. Είσαι ζεστός. Αλλά εντάξει. Σαν καρπούζι το πήγες. Ναι, αλλά. Το Ξανάδωσα λίγο γκάζι. Τόσο σα. Εντάξει. Πρέπει να βάλουμε το break μάλλον. Το break να το βάλουμε, λες, ναι. Είναι, ξέρεις τι, Για την έλικα, να μην... είναι λίγο απρόβλεπτο. Μ' αρέσει έτσι όπως κόβει και κάνει το Ναι. Είναι ωραίος ήχος αυτός, μου αρέσει και εμένα. Ναι, αλλά είναι απρόβλεπτο. Το κλείνω. Ναι, κλείστο.